Ποιος είπε για zero taste? Όχι ρε, zero sugar είπαμε. Όχι zero taste. Θέλαμε να δημιουργήσουμε ελληνικά μίξερς και σόδες χωρίς ζάχαρη. Και τι καλύτερο από το η βάση των μίξερς αυτών να είναι ελληνικό νερό από τις πηγές της Πίνδου. Κάτι πάρα πολύ challenging στο να κάνεις αναψυκτικά για το Βίκο είναι ότι είναι η μόνη εταιρεία που χρησιμοποιεί φυσικό μεταλλικό νερό. Χρησιμοποιώντας το φυσικό μεταλλικό νερό, έχεις να κάνεις με όλα αυτά τα εχνοστοιχεία που υπάρχουν στις πηγές της Πίνδου και που δεν υπάρχουν στα φιλτραρισμένα νερά που χρησιμοποιούν οι περισσότερες σόδες. Όλη αυτή η προσέγγιση και όλο αυτό το ταξίδι έγινε αρχικά να πάμε πίσω στις ρίζες και στην αυθεντικότητα που έχει και ο Βίκος με μια σύγχρονη ματιά. Ένα τόνικ για εμάς είναι άρτιο και πάρα πολύ νόστιμο όταν έχει μια σωστή ανθράκωση. Όταν έχει μια πολύ καλή ισορροπία στην ένταση της κινίνης, που είναι ένα βασικό συστατικό στο τόνικ. Και τέλος, πώς μιξάρεται με το αλκοόλ και με οποιοδήποτε σπίριτ. Όταν αφαιρείται η ζάχαρη, τότε το προϊόν δεν έχει σώμα και το καταλαβαίνεις τις περισσότερες φορές και στη γεύση. Μετά από πολύ καιρό έρευνας, καταφέραμε να πετύχουμε το σωστό αποτέλεσμα έτσι ώστε να μην νιώθεις αυτή την έλλειψη ζάχαρης. Για εμάς ήταν πάρα πολύ σημαντικό ότι θα βγει αυτή η σειρά χωρίς ζάχαρη. Θεωρούμε ότι zero sugar δεν σημαίνει zero γεύση. Το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ καλό. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι για αυτό που βγαίνει. Έτσι κι αλλιώς δεν θα βάζαμε την υπογραφή μας ουσιαστικά σε μια συνταγή αν δεν ήταν 100% αυτό που θέλαμε. Γι' αυτό και κάναμε τόσο πολλές δοκιμές.